Νομίζω ότι χάνεται η κοτσίδα μου, ρε παιδιά, σε αυτό το πλάνο. Χάνεται η κοτσίδα και δεν είναι μια απλή κοτσίδα αυτό. Αυτό είναι ένα μάτσι με το γάτο. Έχω βρει ένα σούπερ κορίτσι, είναι η αγαπημένη μου, δημιουργεί, φτιάχνει τα περιλέμια με τα χεράκια της, παίρνει φάσματα, φτιάχνει φιωγκάκια, φτιάχνει μπαντάνες. Η Oh My Cat, δεν την ξέρετε, μου την είχε πετάξει τυχαία το Instagram μία μέρα και βρήκα και με έκανε και μάτσι με το γάτο αυτό το υπέροχο σχέδιο σε λουράκι, περιλέμιο, και μου το έχει φτιάξει αυτή η χρυσοχέρα, η κοπέλα, μου το έχει φτιάξει και σε κοκαλάκι, το οποίο χάνεται, αλλά εγώ το έδειξα. Ναι ρε παιδιά, καλώς ορίσατε πάλι πίσω στο κανάλι μου. Εδώ μαζεμένοι σήμερα με τα φουτεράκια μας, με την ωραία μας τη διάθεση, χωρίς καφέ τον ήπια. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο Σάββατο, άκρος χειμερινό, χριστουγεννιάτικο, cozy που λέμε εδώ στο χωριό. Έχω ανάψει τζάκι μέσα. Μέσα είναι τώρα το χέρι το Κάρλος. Εδώ είμαι εγώ, γιατί πρέπει να φτιάξουμε ωραία πράγματα σήμερα. Έξω βρέχει, μπουμπονίζει, κάνει χαμούλι και νιώθω απλά μαγικά. Νιώθω υπέροχα, είναι ένα Σάββατο που δεν δουλεύω, δεν είμαι στο φαρμακείο και έχω όλο το χρόνο να είμαι μαζί σας. Είμαστε στα μέσα του Δεκέμβρη, μια ανάσα πριν από τα Χριστούγεννα, μια ανάσα πριν από την καινούργια χρονιά, και σκέφτηκα εγώ τώρα, μου ήρθε μια τρελή ιδέα να κάνουμε ένα μακιγιάζ. Είδατε πως μου έρχονται εμένα αυτά, έτσι, στο λεπτό. Όπως μπορείτε να διακρίνετε, δεν έχω τίποτα άλλο στο πρόσωπό μου. Είμαστε εσείς, εγώ, η καρέκλα, το φούτερ, τα μαλλιά μου πιασμένα με αυτό το αγαπημένο κοκαλάκι από το Oh My Cat. Και όλη μου η ωραία διάθεση για να φτιάξουμε ένα χριστουγεννιάτικο μακιγιάζ. Δεν είναι πολλά αυτά που θα χρησιμοποιήσουμε. Ξέρετε ότι μετά από μια ηλικία, πέρασαν κατά γενέθλιά μου, 28 Νοεμβρίου, αρκετές μέρες πίσω. Σε αυτή την ηλικία λοιπόν, όσο περνούν μάλλον τα χρόνια, αρχίζει και γίνεσαι λίγο πιο minimal. Έχεις κάνει πολλά πειράματα, έχεις δοκιμάσει πάρα πολλά πράγματα και κάπου καταλήγεις στο τι σου ταιριάζει, τι δεν σου ταιριάζει, τι σε εκφράζει και τι όχι. Δεν πας μια ζωή με τα ίδια, αλλάζουν αυτά στην πορεία. Αλλά δεν θα πω περισσότερα. Θέλω να ξεκινήσουμε με το μακιγιάζ από το 0 μέχρι το 1 εκατομμύριο. Ποιο 1000, ούτε 100. 0 μέχρι 1 εκατομμύριο. Φύγαμε. Ξέρετε ότι για εμένα το μακιγιάζ έχει μία συγκεκριμένη έτσι ιεροτελεστία, συγκεκριμένα βηματάκια. Ξεκινάω πρώτα από τα φρύδια, συνεχίζω στα μάτια, καταλήγω στη βάση και στα χείλη. Ξεκινάω από τα φρύδια γιατί για εμένα είναι από τα πιο σημαντικά σημεία του προσώπου που πρέπει να είναι όμορφα, καλοσχηματισμένα για να δείξουν τα μάτια μας ακόμη πιο ωραία. Δηλαδή ακόμη και μία μάσκαρα να βάλεις και μία απλή σκιά, το φρύδι είναι αυτό που λέμε είναι η κορνίζα του ματιού μας, οπότε πρέπει να είναι τέλεια. Όσο πιο τέλεια γίνεται. Θα το θέσω διαφορετικά. Οπότε λοιπόν πάντα ξεκινάω από τα φρύδια, συνεχίζω με το μακιγιάζ των ματιών, ώστε αν θέλω να διορθώσω κάτι στο σβήσιμο, στο eyeliner, σε μολύβι, σε σκιά, οτιδήποτε, να μην επηρεαστεί καθόλου η βάση και να μπορώ να σβήνω άνετα. Είτε με ένα αντιφασικό μισελέρ νεράκι, τα έχετε δει εξάλλου σε άλλα βίντεο. Αν έχω λερωθεί, να μην νιώθω την αγωνία ότι θα χαλάσω τη βάση μου, make-up, concealer, πούδρες, όλα αυτά. Οπότε λοιπόν ξεκινάω με τα μάτια. Καθαρίζω ό,τι είναι να καθαρίσω, περνάω στη βάση και τελειοποιώ αν θέλω να τελειοποιήσω κάτι στο look των ματιών μου. Και κλείνω με τα χείλη, πάντα. Οπότε κάπως έτσι θα ξεκινήσουμε και σήμερα. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έχω διαλέξει για φρύδια. 2 μόλις προϊόντα, τίποτα περισσότερο και τίποτα λιγότερο. Αγαπημένη Benefit και θα δουλέψουμε το Brow Styler στην απόχρωση 3,5. 3,5. Έχει 2 πλευρές. Από πού να ξεκινήσω? Θα ξεκινήσω από αυτή την πλευρά. Είναι λοιπόν το μηχανικό μολυβάκι, το οποίο έχει τελειώσει. Εγώ αλήθεια τρελαίνομαι για κάτι τέτοια. Αυτά είναι που μου αρέσουν εδώ στο κανάλι. Δεν θέλω να υπάρχει ροή φυσιολογική, θέλω να γίνονται ανατροπές. Λοιπόν, πάμε. Θα δουλέψουμε με αγαπημένη Benefit και Precisely My Brow Pencil. Λοιπόν, είναι αυτό το υπέροχο μολυβάκι, αφού το άλλο μας τελείωσε. Θα δουλέψουμε λοιπόν με αυτό, έχει μια πολύ ψηλή μυτούλα, στην απόχρωση 3,5 το είπα, δεν θυμάμαι αν το είπα. Λοιπόν, μια πολύ ψηλή μυτούλα, μπορούμε να δημιουργήσουμε το εφέ ότι έχουμε παραπάνω τριχούλες, να γεμίσουμε τα φρύδια μας, να τα γεμίσουμε, να τα οριοθετήσουμε, να τα σχηματίσουμε, να κάνουμε ό,τι θέλουμε και με αυτό το μολυβάκι, το μηχανικό.
Ακριβώς από πίσω έχει το βουρτσάκι, αυτό εδώ, το οποίο το χρησιμοποιούμε για να χτενίσουμε τα φρυδάκια μας φυσικά και να τα φέρουμε εκεί που πρέπει να τα φέρουμε για να κάνουμε τη δουλίτσα μας όπως πρέπει. Και από τον Brow Styler, γιατί δεν έχει τελειώσει όλο, η μία πλευρά έχει το μηχανικό μολύβι που μου έχει τελειώσει, το μεγάλο είναι πιο πλατή και πιο φαρδί, και από την άλλη έχει τη σκιούλα η οποία δεν μου έχει τελειώσει, είναι έτσι. Όπου θα τελειοποιήσω, θα περάσω πάνω από το μολυβάκι μου και θα γεμίσω ακόμη πιο ωραία το φρύδι μου. Θα το κάνω λίγο πιο smooth, τέλος πάντων λίγο πιο όμορφο. Άρα 3 τα προϊόντα. Και συνεχίζω και κλείνω με φρύδι, πάλι με Benefit, με το κεράκι σταθεροποίησης, το Fluff Up Brow Wax. Αυτά λοιπόν, ξεκινάμε. Πρώτο βήμα, παίρνω το βουρτσάκι μου από το μολύβι και χτενίζω τα φρύδια μου. Φέρνω λίγο τις τριχούλες πιο πάνω, έτσι να είναι όπως πρέπει. Και αρχίζω με το μολυβάκι μου, το ανοίγω. Δεν το ανοίγω πάρα πολύ για να μην μου σπάσει, το λέω πάντα αυτό στα μηχανικά μολύβια. Δεν το ανοίγουμε γιατί πολύ πιθανό να μας σπάσει, και ειδικά τώρα που έχει κρύο, και τώρα και το καλοκαίρι βέβαια που λιώνουν τα προϊόντα, γι' αυτό πολλές φορές λέω να βάζουμε στο ψυγείο, αν έχει πάρα πολύ ζέστη το σπίτι μας, ο χώρος μας. Και στο κρύο πάλι αυτά τείνουν να είναι πιο ευαίσθητα και πιο εύθραυστα και θέλει τέλος πάντων να μην τα βγάζουν πάρα πολύ μπροστά για να μην μας πάει το μολυβάκι. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Ξεκινάω από την εσωτερική πλευρά και γεμίζω. Και συνεχίζω με το Brow Styler, το οποίο όπως σας είπα έχει αυτή την υπέροχη σκιούλα. Μπορείς και να το κουνήσεις λιγάκι και ταπ τεινάζεις λίγο το πινελάκι σου, χωρίς να λερωθείς όπως εγώ, με πολύ διακριτικότητα και σύνεση. Και περνάω όπου βλέπω ότι έχω κενάκια, η λάμπα, μ' αρέσουν αυτά τα κόλπα, και περνάω όπου έχω κενάκια. Για να κάνω πιο smooth το φρύδι μου. Με απαλό χέρι πάντα. Και τελειοποιούμε, όπως σας είπα και πριν, με το Fluff Up Brow Wax. Ένα πολύ ωραίο διάφανο κεράκι σταθεροποίησης, το οποίο θα τη θασεύσει τα φρυδάκια μας και θα τα κάνει να κρατηθούν εκεί που πρέπει για πάρα πολλή ώρα. Και κάπως έτσι κλείνουμε με τα φρυδάκια μας και συνεχίζουμε με τα ματάκια μας. Όπως σας έχω πει και σε προηγούμενά μου tutorial, δεν χρησιμοποιώ ούτε κάποια βάση για σκιούλες, ούτε concealer πλέον στα μάτια μου, καθώς σε μένα δυστυχώς δεν δουλεύει αυτό το σύστημα. Αυτό που κάνω λοιπόν για να παρατείνω τη διάρκεια των σκιών στα μάτια μου, και πιστέψτε με, τουλάχιστον στη δική μου περίπτωση πιάνει, είναι απλά να πουδράρω, να βάλω δηλαδή μια βάση σε μορφή πούδρας στο κινητό μου βλέφαρο. Η πούδρα μου είναι αυτή, θα τη δούμε και στην πορεία του βίντεο. Είναι η Superstay 24 Hours από 24 Hours, πάντα το ξεχνάω το app, της αγαπημένης Maybelline. Μια drugstore υπέροχη εταιρεία που έχει πάρα πολύ ωραία προϊόντα, που εγώ τα αγαπώ, κάποια τα ξεχωρίζω, τα λατρεύω, όπως είναι συγκεκριμένη πουδρίτσα. Οπότε λοιπόν ξεκινάω με το πρώτο μου βήμα να πουδράρω το κινητό μου βλέφαρο. Έχω ένα πάρα πολύ ωραίο πινελάκι για αυτή τη δουλειά και είναι της NYX Professional Makeup το 110 αυτής της σειράς. Είναι πάρα πολύ ωραίο και για τα μάτια, από πάνω, αυτό δηλαδή που κάνω αυτή τη στιγμή, αυτό που κάνω τώρα, αλλά και όταν θέλω να σετάρω το concealer κάτω από τα μάτια. Με βολεύει πάρα πολύ και για αυτή τη χρήση. Είναι κοφτό και πάρα πολύ ωραίο. Με ωραία πυκνή τριχούλα και με βολεύει πάρα πολύ. Εννοείται, αυτό δεν σας το είπα στην αρχή του βίντεο, ότι το πρόσωπό μου ήταν καθαρό, δεν έχω βάλει κάτι άλλο. Παίρνω από την πρωινή μου skincare ρουτίνα, που κάπου εδώ σας έχω αφήσει και το βιντεάκι για να τη δείτε. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε λοιπόν με τα μάτια και τι θέλω να κάνω σήμερα στα μάτια μου, γιατί έχω πλάνο, δεν έχω έρθει τυχαία. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με μια πάρα πολύ ωραία παλέτα, η οποία είναι η Illusionist από την MUA, και πώς θα βάλω το κινητό εδώ μπροστά να μην κάνει αντανάκλαση. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ η υπέροχη παλέτα, εύχομαι να εξυπηρετεί κάπως έτσι.
Είναι αυτή εδώ η υπέροχη παλέτα λοιπόν της Makeup Academy με αυτές τις υπέροχες ψυχρές αποχρώσεις. Ξέρετε ότι εγώ είμαι παιδί των θερμών αποχρώσεων. Σήμερα έχω στο μυαλό μου να κάνουμε κάτι όμως λίγο διαφορετικό. Θα δουλέψουμε λοιπόν με αυτή την πάρα πολύ ωραία παλέτα από την MUA και πάρα πολύ καλή σε τιμή, με πολλές σκιούλες μέσα, το βλέπετε. 15 χρώματα, 15 αποχρώσεις σε μία μόνο παλέτα. Και πάρα πολύ ενδιαφέροντα για το look που θέλουμε να κάνουμε σήμερα, το οποίο είναι ένα γιορτινό, ένα grande look. Άρα λοιπόν, ένα προϊόν που θα χρησιμοποιήσουμε είναι η Illusionist από την MUA. Μετά θα δουλέψουμε με το eyeliner της Mon Rêve, το οποίο είναι το Infini, εύχομαι το λέω καλά, Deep Liner το μαύρο. Η Mon Rêve έχει πάρα πολύ ωραία σειρά με eyeliner, σε υπέροχες αποχρώσεις. Αδιάβροχα, πραγματικά αδιάβροχα, παιδιά, δεν κουνάνε από τα μάτια. Το ντεμακιγιάρο πάντα με διφασικό μισελέρ που έχει και λαδάκι μέσα, γιατί δεν βγαίνει. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο και σταθερό eyeliner με πινελάκι, θα το δούμε και στην πορεία. Αυτό το εξαιρετικό προϊόν από την NYX, το οποίο το έχω λιώσει, το έχω ευλογήσει, είναι σε άθλια κατάσταση, τα μαύρα τα χάλια είναι, αλλά το αγαπώ και ό,τι αγαπάς δυστυχώς δεν μένει ακέραιο, τουλάχιστον ότι έχει να κάνει με προϊόντα. Είναι το Born to Glow Icy Highlighter της NYX, το οποίο τέλος πάντων το έχω κατακρεουργήσει, είναι το 02, το διαβάζω τώρα και θα σας το δείξω. Platinum Status και Diamond Chains είναι αυτό. Όπως καταλαβαίνετε θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ που είναι σκαμμένο, τέρμα σκαμμένο, γιατί το αγαπάω πάρα πολύ. Και το δίπλα το έχω λίγο ευλογήσει με νύχια, έχω κάνει καλή δουλειά όπως βλέπετε. Αλλά αυτό είναι το αγαπημένο μου. Είναι ένα highlighter το οποίο όμως ρε παιδιά, εγώ το δουλεύω πάρα πολύ στις σκιές από πάνω, γιατί έχει αυτό το... Έχει γκλιτεράκι το οποίο δίνει τόση λάμψη στα μάτια που εμένα με τρελαίνει, μου αρέσει πάρα πολύ να σετάρω τις σκιές μου, ειδικά στην εσωτερική πλευρά, με αυτό το προϊόν, το υπέροχο προϊόν το οποίο δίνει τέτοια λάμψη που εγώ δεν μπορώ να το αποχωριστώ, ακόμη και στην καθημερινότητά μου βάζω πάντα γκλιτεράκι, σχεδόν πάντα γκλιτεράκι. Άρα λοιπόν, όπως έχετε καταλάβει, θα δουλέψουμε πάρα πολύ με το άνω κινητό βλέφαρο και καθόλου με το κάτω. Θα βάλουμε και βλεφαριδούλες από την αγαπημένη MUA, είναι η Natural Effect 100 αν δεν κάνω λάθος της MUA, πολύ ωραίες βλεφαρίδες, φυσικές βλεφαρίδες, ωραίες, έχει και μισές, αλλά εγώ ήθελα να βάλω έτσι τις κανονικές, τις ολόκληρες, βλεφαρίδα τρέσα λοιπόν για σήμερα, που θέλουμε να κάνουμε αυτό το look. Και για κόλλα έχω της Elixir την λευκή, νομίζω τη λευκή έχω αν δεν κάνω λάθος, ναι, τη διάφανη, η οποία στεγνώνει πάρα πολύ ωραία και είναι εξαιρετικά σταθερή. Δεν θέλω να ασχοληθώ με το κάτω μου βλέφαρο, καθώς θέλω να είναι καθαρό, ακέραιο, ξεκούραστο και θα δώσουμε πόνο και στα χείλη, οπότε δεν ήθελα να είναι ένα κραυγαλαίο eye look με απαλά χείλη, ήθελα να κάνουμε το κάτι παραπάνω στα χείλη μας, οπότε ναι μεν θα δώσουμε μία ωραία έτσι έμφαση στο άνω κινητό βλέφαρο με ένα πιο γατήσιο εφέ με το eyeliner και με τις βλεφαρίδες, αλλά από κάτω δεν θα χρησιμοποιήσουμε κάτι παραπάνω και να μην είναι ένα λίγο σκληρό μακιγιάζ με έντονα μάτια και έντονα χείλη. Αρχικά θα εφαρμόσω στο κινητό μου βλέφαρο αυτή την γκρι απόχρωση σε όλο το κινητό βλέφαρο με ένα φουντωτό πινελάκι, τα αγαπώ πολύ τα φουντωτά πινελάκια. Και πάμε να δουλέψουμε στην εξωτερική μας γωνία με αυτήν εδώ την απόχρωση, η οποία είναι μια πιο σκούρα γκρι έτσι απόχρωση, πολύ ωραία για να δώσουμε βάθος και για να μην σας κουράζω συνέχεια θα δουλέψουμε εξωτερική γωνία με αυτό και θα δώσω περισσότερη έμφαση και ένταση με το υπέροχο μαύρο, πολύ προσεκτικά βέβαια για να μην είναι πάρα πολύ σκληρό. Θέλω να τονίσω τη γωνία μου, το κάνω πιο κατήσιο το εφέ, αλλά όχι εξαιρετικά σκληρό, θα το δείτε και στην πορεία. Πάμε για αρχή λοιπόν να βάλουμε αυτήν την υπέροχη σκούρα γκρι απόχρωση. Τα προϊόντα φυσικά που σας δείχνω είναι πάντα ενδεικτικά, εσείς έχετε τα δικά σας προϊόντα, τις δικές σας αγαπημένες εταιρείες, εγώ σας δείχνω τι χρησιμοποιώ εννοείται, αλλά κάθε κοπέλα έχει τα δικά της και φυσικά παίρνει και ιδέες, εννοείται για να δοκιμάσει και άλλα προϊόντα και παλέτες που μπορεί να τις φανούν, παράδειγμα παλέτες επειδή χρησιμοποιούμε τώρα για τα μάτια, που μπορεί να τις φανούν έτσι ενδιαφέρουσες και ωραίες. Εννοείται ότι σήμερα κάνουμε make-up tutorial, δεν κάνουμε παρουσίαση προϊόντων, άρα λοιπόν εγώ σας δείχνω ένα look το οποίο εσείς μπορείτε να δημιουργήσετε με τα δικά σας χρώματα και τις δικές σας επιλογές σε εταιρείες και παλέτες και κραγιόν κτλ. Βλέπετε ότι δουλεύουμε πολύ απαλό χέρι τις αποχρώσεις, γιατί δεν θέλω να είναι κάτι πάρα πολύ έντονο. Το ότι είναι ένα χριστουγεννιάτικο μακιγιάζ δεν σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε υπερβολικές, σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε όμορφες, λαμπερές, αλλά είπαμε πάλι μέτρον άριστον. Πάμε τώρα και στην πιο σκούρα απόχρωση που σας έδειξα και θέλω να κάνω τη γωνίτσα μου.
Δουλεύω με το ίδιο πινέλο όπως βλέπετε, δεν θέλω να παιδεύω τη ζωή μου, θέλω να είναι και για εσάς πάρα πολύ απλό. Σημαδεύω τη γωνία όπως βλέπετε και πηγαίνω ταμποναριστά. Και τονίζω την εξωτερική μου γωνία. Όσο θέλω, όσο επιθυμώ. Δεν θέλω να δώσω περισσότερη ένταση, πάμε να συνεχίσουμε με το eyeliner. Είναι ένα eyeliner σε αυτή τη μορφή, με πινελάκι, με ένα πολύ ωραίο λεπτό πινελάκι που μπορείς πραγματικά να κάνεις θαύματα στα μάτια σου και πάμε να το εφαρμόσουμε. Η αλήθεια είναι πως το eyeliner το ολοκλήρωσα λίγο off camera, είναι όπως καταλαβαίνετε λίγο δύσκολο να κρατάω τον καθρέφτη με το ένα χέρι να βάζω το eyeliner, δεν γίνεται, είναι που είναι μια κατηγορία από μόνο το eyeliner, δεν νομίζω, το γνωρίζουμε όλες οι γυναίκες αυτό. Έχω βγάλει και τον καθρέφτη που είχα σταθερό, οπότε παίζω λίγο με τα χέρια μου, ήταν πραγματικά ακατόρθωτο να δουλέψω με ένα καθρέφτη με το eyeliner κτλ. Οπότε λίγο το ολοκλήρωσα off camera. Αυτό είναι λοιπόν το αποτέλεσμα με το eyeliner στα μάτια. Βλέπετε δεν έχω τραβήξει πάρα πολύ έξω τη γραμμή. Το έχω τόσο όσο. Και τώρα φτάσαμε στο κομβικό σημείο της βλεφαρίδας. Το glitter θα το βάλω προς το τέλος του μακιγιάζ για να μην μου έχετε και αγωνία. Οπότε πάμε να τελειοποιήσουμε με τις βλεφαρίδες τα ματάκια μας. Δεν θα βάλω μάσκαρα, πολλές φορές με ρωτάτε αυτό, είναι μια ερώτηση πολύ συχνή και στη δουλειά. Δεν βάζω μάσκαρα, τουλάχιστον στις δικές μου τις βλεφαρίδες. Δεν κάνει αυτή τη διαφορά. Στο πλάι τουλάχιστον κοιτάω, δεν είναι καθοδικές οι βλεφαρίδες μου για να φαίνεται η διαφορά ανάμεσα στην ψεύτικη και στη δική μου. Οπότε στέκεται πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ φυσικά και δεν χρησιμοποιώ μάσκαρα στα μάτια μου. Τώρα εδώ επίσης θέλω να σας πω και να με συγχωρήσετε γι' αυτό ότι και η βλεφαρίδα είναι κεφάλαιο δύσκολο για να το κάνω ξεκάθαρα όλο μπροστά σας. Θα σας πω όμως τα βηματάκια και θα σας τα εξηγήσω αφού τις έχω τοποθετήσει. Όταν έχεις λοιπόν μια ψεύτικη βλεφαρίδα, αυτό που είναι να κάνεις είναι το εξής. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες για την τοποθέτηση, καθώς θα βγει τεράστιο το βίντεο, που ούτως ή άλλως νομίζω θα βγει μεγάλο, αλλά μην πλατιάσουμε πάρα πολύ. Να σας πω ότι η εφαρμογή της βλεφαρίδας γίνεται, τουλάχιστον εμένα πώς με εξυπηρετεί, γιατί κάθε κοπέλα έχει τα δικά της μυστικά εφαρμογής. Καταρχήν θέλω να έχει στεγνώσει κάπως η κόλλα, φυσικά να μην γλιστράει πάνω στα μάτια μου. Και την τοποθετώ συνήθως με τα χέρια μου, δεν χρησιμοποιώ κάποιο applicator. Παίρνω λοιπόν τα δαχτυλάκια μου και τοποθετώ αρχικά στο κέντρο, ακριβώς στο κέντρο των βλεφαρίδων μου και αρχίζω και πιέζω στις άκρες που είναι και το πιο κομβικό σημείο αυτό που λέμε να μας τεινάξει η βλεφαρίδα, κυρίως στην εσωτερική γωνία. Εκεί εντοπίζεται συνήθως το πρόβλημα με τις ψεύτικες βλεφαρίδες. Οπότε λοιπόν πιέζω πάρα πολύ καλά στην εσωτερική μου γωνία με κλειστό το ματάκι μου ή μη κλειστό εν πάση περιπτώσει για να μπορέσει να πατήσει και να κολλήσει η βλεφαρίδα πάνω στο βλεφαρό μου. Τις πιέζω και ελαφρά με τις δικές μου για να είναι ένα σώμα, να μην κάνει διαφορά, που όπως σας είπα και πριν δεν κάνει, αλλά τις πιέζω λιγάκι. Και κάπως έτσι αφήνω να στεγνώσουν και να σταθεροποιηθούν. Κάπως έτσι είμαστε έτοιμοι και με την βλεφαρίδα μας. Στο τέλος θα περάσω φυσικά και με λίγο eyeliner για να δέσει το αποτέλεσμα της βλεφαρίδας μόλις στεγνώσει και να είναι ένα πιο ωραίο αποτέλεσμα έτσι στα μάτια. Να σας πω πληροφοριακά ότι η κόλλα της Elixir είναι μια κόλλα η οποία είναι αρκετά ρευστή, οπότε θέλει ένα σχετικά καλό στέγνωμα και καλή διαχείριση στην εφαρμογή επάνω στη βλεφαρίδα. Και καλή σας επιτυχία! Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε με τη βάση μας. Τα βήματα μας είναι απλά. Primer, foundation, concealer και πούδρα. Σαν primer φυσικά θα χρησιμοποιήσω το αγαπημένο μου από την PIX, αυτό το λαμπερό υπέροχο primer, το Flawless Beauty Primer. Ένα primer που δίνει την υπέρτατη λάμψη στο πρόσωπό μας. Σαν foundation θα χρησιμοποιήσω το υπέροχο αγαπημένο μου προϊόν από την Αυγερινός Cosmetics. Είναι μια DD cream η οποία έχει και αντιλιακή προστασία. Αλήθεια σας το λέω με το χέρι στην καρδιά, δεν με ενοχλεί καθόλου, το χρησιμοποιώ και βράδυ, μου αρέσει πάρα πολύ στον αποτέλεσμα, οπότε αλήθεια climb mine. Είναι ένα πολύ ωραίο προϊόν με υπέροχη κάλυψη. Θα σας έχω αφήσει κάπου εδώ από πάνω μου και την καρτούλα με τα αγαπημένα μου προϊόντα. Αν το έχετε δει που το συμπεριλαμβάνω και σας δίνω όλες τις πληροφορίες για αυτό το προϊόν σε αυτό το βίντεο. Σαν concealer θα δουλέψουμε με το concealer της Golden Rose, το Just Touch Liquid Concealer που έχει και βιταμίνη E και βιταμίνη 3 μέσα. Και φυσικά η πούδρα μου θα είναι αυτή η υπέροχη πούδρα που σας έδειξα και στην αρχή του βίντεο από τη Maybelline, η Superstay Up to 24 Hours, το θυμήθηκα. Μια πολύ ωραία πούδρα, τη βλέπετε σχεδόν σε όλα μου τα βίντεο. Αρχικά να ανοίξω το βαλιτσάκι μου και να βρω ένα ωραίο πινέλο για foundation.
Η αλήθεια είναι πως έχω μια τεράστια δυναμία σε αυτό το πινέλο από τη NYX, το σφιχτό πινέλο αγαπημένο. Αλλά θα δουλέψω με ένα αρχαίο πινέλο που έχω, πραγματικά αρχαίο πινέλο για foundation. Είναι αυτό. Μεγάλη ιστορία αυτό το πινέλο, πολύ μεγάλη ιστορία. Δεν μπορούμε να το βρούμε πια, αλλά είναι ένα πολύ ωραίο πινέλο. Πάμε λοιπόν να εφαρμόσουμε με ένα τέτοιο τύπου πινέλο το primer αρχικά. Θα βάλω μία ποσότητα στο χεράκι μου. Όπως σας είπα, είναι ένα πάρα πολύ λαμπερό primer, το οποίο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σαν highlighter αν θέλουμε. Είναι εξαιρετικά λαμπερό, το έχουμε ξαναδεί στο κανάλι. Θα σας αφήνω ακριβώς από πάνω μου, εντωμεταξύ τι κάνω, δεν βλέπω τίποτα και εφαρμόζω βλέποντας το monitor, αλλά οκ. Θα σας αφήσω, έλεγα λοιπόν, από πάνω μου να περνούν καρτούλες συνεχόμενα, όσες μπορώ να βάζω, με προηγούμενα μακιγιάζ, με πολλά έτσι άλλα βίντεο τα οποία νιώθω ότι κουμπώνουν με το σημερινό μας βίντεο. Εκεί σας δίνω και άλλες φυσικά πληροφορίες. Θα το εφαρμόσω το primer με το πινέλο μου και όχι με τα χέρια μου. Πολλές φορές το εφαρμόζω με τα χέρια μου, αλλά τώρα θα βάλω το πινελάκι μου. Η αλήθεια είναι ότι έχω πιάσει πολλά πράγματα εδώ πάνω στον πάγκο εργασίας και δεν είναι πολύ καθαρά τα χέρια μου και ξέρετε ότι προσέχω πάρα πολύ το πρόσωπό μου για να έχω περάσει πάρα πολύ δύσκολα με ακμή και όχι εφηβική ακμή. Στην εφηβεία μου το πρόσωπό μου ήταν πραγματικά πάρα πολύ καθαρό, ενήλικη ακμή, οπότε ενηλικιώθηκε η ακμή μου εμένα δε. Λοιπόν, ακμή λοιπόν στην ενήλικη μου ζωή, για να είμαι πιο σωστή. Και επειδή ακριβώς δεν είναι πολύ καθαρά τώρα τα χεράκια μου για να έρθουν σε επαφή με το πρόσωπό μου, θα το βάλω με πινελάκι. Και πάμε λοιπόν να εφαρμόσουμε και την DD Cream από την εταιρεία Avierinos Cosmetics. Ένα πολύ αγαπημένο μου προϊόν, ένα προϊόν που σας έχω αναλύσει στο βίντεο με τα αγαπημένα του Νοεμβρίου. Δεν θες πάρα πολύ ποσότητα, έχει πολύ ωραία κάλυψη, θα το δείτε κιόλας. Έχει πολύ ωραίο αποτέλεσμα, βασικά το έχετε δει ήδη σε προηγούμενα βίντεο καθώς το φοράω συνέχεια. Και πάμε να το απλώσουμε. Νομίζω πως έχετε καταλάβει ότι γενικά στα μακιγιάζ μου δεν μου αρέσει το αποτέλεσμα του στόκου. Δεν θέλω να παραμορφώνομαι, δεν θέλω να βγαίνω άλλη από αυτή που είμαι. Θέλω να τονίζω τα χαρακτηριστικά μου, να τονίζω ό,τι θέλω να τονίσω στο πρόσωπό μου, αλλά να βγαίνω αυτή που είμαι σχεδόν και αμακιγιάριστη, να μην έχω την τεράστια διαφορά. Οπότε ναι, σε μένα δεν θα δείτε σίγουρα transformation του τύπου να βγαίνω μια άλλη Ιωάννα. Θέλω να είμαι αυτή που είμαι, είτε μακιγιαρισμένη είτε αμακιγιάριστη. Πώς το λένε, για make-up tutorials σε type στόκου θα βρείτε σε άλλα κανάλια. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε και με το concealer μας. Θα βάλω μία ποσότητα κάτω από τα μάτια. Έχει applicateur όπως βλέπετε αυτό το concealerάκι και είναι πάρα πολύ φωτεινό, πάρα πολύ ωραίο και εξαιρετικά σταθερό. Και φυσικά πολύ καλή η τιμή του, καθώς Golden Rose μας έχει συνηθίσει σε πολύ καλή ποιότητα και πολύ καλή τιμή. Και πάμε να συνεχίσουμε με την εφαρμογή της πουδρίτσας μας. Θα χρησιμοποιήσω για αρχή κάτω από τα μάτια αυτό το υπέροχο πινέλο για το οποίο σας μίλησα στην αρχή του βίντεο όταν ξεκινήσαμε να στρώνουμε το μακιγιάζ μας. Άρα λοιπόν δουλεύω εδώ εσωτερικά και εδώ. Δεν θα βάλω πάρα πολύ ποσότητα και ο λόγος είναι ότι δεν θέλω να μου σπάσει κατά τη διάρκεια της βραδιάς. Δουλεύω επίσης σε λεπτομέρειες του προσώπου μου και θα πάρω ένα πινέλο για πούδρα, ένα πιο μεγάλο πινελάκι. Παρόλο που η συσκευασία θα πάρω αυτό το πινέλο, παρόλο που η συσκευασία μου δίνει και σφουγγαράκι και καθρέφτη της συγκεκριμένης πούδρας στην κάτω πλευρά, εγώ θα δουλέψω με το πινελάκι μου. Προσπέρασα λίγο διακριτικά την εφαρμογή του αγαπημένου χούλα από την Benefit. Έκανα ένα πέρασμα έτσι στα μαγουλάκια μου να είναι λίγο πιο θερμά, λίγο πιο ζεστά και όχι πάρα πολύ έντονα, καθώς
έντονα τα χειλάκια, έντονα τα ματάκια. Δεν θέλω να είναι κάτι κραυγαλαίο, άσχημα κραυγαλαίο. Και πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε με το highlighter, το οποίο είναι αυτό το υπέροχο highlighter σε υγρή μορφή από την L'Oreal και είναι το Glow Mon Amour, ένα υπέροχο highlighter σε σταγονίτσες. Το λατρεύω καθώς δίνει την υπέρτατη λάμψη. Είναι έτσι και αφήνει, παιδιά, ίσως το πιο λαμπερό αποτέλεσμα και για καλοκαίρι και για χειμώνα. Είναι πραγματικά συγκλονιστικό. Έχω βάλει μια πολύ μικρή ποσότητα στο χέρι μου. Είναι πραγματικά συγκλονιστικό και δίνει μια φυσική λάμψη, χωρίς να είναι έτσι αυτή η άτσαλη, η κακιά λάμψη. Είναι φυσική αλλά πολύ ωραία λάμψη. Χρησιμοποιώ ένα πινέλο όπως βλέπετε τύπου βεντάλια. Η λάμψη νιώθω ότι είναι αρκετά εμφανής. Εύχομαι να είναι και σε εσάς, γιατί η Real Time πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Έλεγα λοιπόν ότι χρησιμοποιώ ένα τέτοιο πινελάκι για την εφαρμογή του highlighter. Μου αρέσει περισσότερο καθώς νιώθω ότι αγκαλιάζει πάρα πολύ ωραία το κόκαλο και με βοηθά πάρα πολύ έτσι στην εφαρμογή του προϊόντος. Και κάπου εδώ λοιπόν φτάσαμε στο σημείο κλειδί που θα δώσουμε λίγη παραπάνω λάμψη και στο άνω κινητό βλέφαρο με αυτό το υπέροχο προϊόν από την NYX. Θα χρησιμοποιήσω μόνο τα δαχτυλάκια μου και συγκεκριμένα τον παράμεσο για να εφαρμόσω μία ποσότητα. Παρόλο που η παλέτα της MUA, όπως είδατε και πριν, δίνει πάρα πολύ λαμπερές αποχρώσεις, για κάποιο λόγο έχω κολλήσει με αυτό το προϊόν και μου αρέσει πάρα πολύ, οπότε θα δουλέψω με αυτό. Και φτάσαμε στα χειλάκια μας, παιδιά μου αγαπημένα. 3 προϊόντα θα χρησιμοποιήσω. Φωτιά στα κόκκινα. Χρησιμοποιώ λοιπόν από την Essence το 8 Hours Matte Comfort Lip Liner, ένα πολύ ωραίο μολυβάκι χιλιών. Από την αγαπημένη Golden Rose την απόχρωση 18, κατακόκκινη. Και από την Mon Rêve και τη σειρά των Shiny Lips Glosses με μπόλικο glitter την απόχρωση 12. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Κατά τη διάρκεια του βίντεο να σας πω ότι έχω ενυδατώσει αρκετές φορές τα χείλη μου, καθώς έχει αρκετό κρύο και τα χείλη δυστυχώς αφυδατώνονται πάρα πολύ εύκολα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε, περιγράφω τα χείλη μου. Η αλήθεια είναι ότι οι κόκκινες αποχρώσεις θέλουν ιδιαίτερη προσοχή, καθώς ένα μικρό λαθάκι μπορεί να μας κοστίσει αρκετά όλο μας το look. Όπως λέω πάντα, προτιμώ να μην ξεφεύγω από το περίγραμμά μου με τα κόκκινα, τα ροζ, με αποχρώσεις τέλος πάντων διαφορετικές των nude, καθώς νιώθω ότι είναι αρκετά άσχημο αν φαίνεται το περίγραμμα σε τέτοιου είδους χρώματα, ειδικά εκτός, out. Ένα φιλογερό κόκκινο, έτσι το βλέπετε. Είναι από το πολύ αγαπημένα μου κόκκινα. Είναι ένα κόκκινο το οποίο, όπως βλέπετε, είναι πάρα πολύ φωτεινό, δεν κυτρινίζει τα δόντια καθώς έχει μπλε υποτόνους και είναι πάρα πολύ όμορφο. Νιώθω λίγο σαν ψάρι έξω από το νερά του, καθώς είμαι παιδί των nude αποχρώσεων, αλλά είναι πολύ ωραίο να κάνουμε και το κάτι διαφορετικό, έτσι να ξεχωρίζουμε και τις ημέρες. Παρένθεση, και περιμένοντας να στεγνώσει λίγο το κραγιόν για να βάλουμε τον gloss μας. Έξω, παιδιά, είναι μεσημέρι και είναι σαν να είναι νύχτα, έχει πάρα πολύ μουντό καιρό, βροχή, μαυρίλα καταχνιά, γίνεται χαμός και εμένα αυτό με μπουστάρει περισσότερο, γιατί έτσι με βάζει πιο πολύ στο κλίμα έτσι αυτών των γιορτών, των Χριστουγέννων, του κρύου και γενικότερα ναι, μου αρέσει πάρα πολύ, είναι σύμμαχός μου ο καιρός σήμερα. Λοιπόν, αφήνω έτσι λίγο να σταθεί το κραγιόν στα χείλη μου, γι' αυτό και σας καθυστερώ λιγάκι, μέχρι να εφαρμόσουμε το gloss από την Mon Rêve. Μπορούμε νομίζω να το βάλουμε τώρα, νιώθω τα χείλη μου είναι σε αρκετά έτσι καλή κατάσταση για να δεχθούν και το γκλωσάκι. Ένα πολύ ωραίο μεγαλούτσικο απλικατέρα από τη Mon Rêve και πάμε να ξεκινήσουμε. Νομίζω φαίνεται διαφορά, είναι ένα τούμπανο gloss, πολύ λαμπερό, το οποίο το σηκώνει και η μέρα. Εντάξει, νομίζω ότι είναι πραγματικά ό,τι πιο γιορτινό μπορούμε να βάλουμε.
Έχω εξτασιαστεί. Αλήθεια, έχω εξτασιαστεί, γιατί δεν φοράω, παιδιά, έχω να φορέσω πάρα πολύ καιρό έτσι τόσο έντονο κόκκινο gloss. Εύχομαι να φαίνεται και στην κάμερα, αλήθεια, τι να πω, όσο λαμπερό φαίνεται και σε μένα real time και να περνάει αυτό σε εσάς. Είναι ένα gloss το οποίο δίνει πολύ juicy και όντως πολύ λαμπερό αποτέλεσμα. Και μην μου φύγετε, γιατί στη συνέχεια του βίντεο θα το δείτε ακόμη πιο ολοκληρωμένο το look, οπότε σας περιμένω εδώ να μου μείνετε, γιατί έχω μείνει speechless, αλήθεια. Μην φύγετε. Και αυτό είναι λοιπόν το τελικό μας αποτέλεσμα. Εύχομαι να σας αρέσει, γι' αυτό σας είπα να περιμένετε, να το δείτε ολοκληρωμένο όπως το πρέπει, βρε παιδιά, να μην είναι κάτι ημιτελές, imitation, να είναι το ολόκληρο. Δεν σας κρύβω ότι πάντα έχω αγωνία όταν φοράω τις αποχρώσεις στα χείλη με τα δοντάκια, γι' αυτό και πάντα κάνω αυτό το παλιό παράδοτο και ρωτάω τις φίλες μου, είναι εντάξει τα δόντια μου, πώς τα βλέπεις? Είναι τα κλασικά που κάνουμε εμείς οι γυναίκες, να τα λέμε και αυτά. Είναι όλο αυτό που παραξενεύουν τους άντρες που δεν μπορούν να καταλάβουν, γιατί μπορούν να πηγαίνουμε δυο-δυο στην τουαλέτα, γιατί έχουμε τους δικούς μας κώδικες, αλλά είναι αυτά τα ωραία που κάνουν τις γυναίκες πιο μυστηριώδεις και διαφορετικές. Αυτό είναι λοιπόν το τελικό μας αποτέλεσμα και εύχομαι να σας αρέσει. Νομίζω ότι είναι πραγματικά χριστουγεννιάτικο, το απόλυτα χριστουγεννιάτικο μακιγιάζ. Έχει την κοκκινάρα του μέσα, όπως πατροπαράδοτα πρέπει να την έχει, πρέπει σε εισαγωγικά πάντα εννοείται, και νομίζω ότι έχετε σε μια ισορροπία με τα μάτια χωρίς να είναι κάτι κραυγαλαίο όπως σας είπα και πριν, αλλά να είναι τόσο όσο λαμπερό πρέπει για αυτές τις ωραίες γιορτινές ημέρες. Αυτό που εγώ θέλω να σας πω είναι ότι και όλα αυτά να μην κάνετε, φορέστε απλά το χαμόγελό σας, την καλή σας διάθεση και πάρτε μαζί σας και την καλή σας την καρδιά, τα καλά σας, τα θετικά σας τα vibes, και δεν χρειάζεται τίποτα περισσότερο και τίποτα λιγότερο. Από μένα αυτά λοιπόν, εύχομαι να σας αρέσει το look, περιμένω ακριβώς από κάτω να μου πείτε τις εντυπώσεις σας, πώς το βλέπετε, τι άλλο θα βάζατε, τι άλλο θα βγάζατε, τι μακιγιάζ σας αρέσει εσάς να κάνετε τις γιορτές γενικότερα. Και φυσικά εμείς τα λέμε σε Instagram, blog, αλλά και TikTok που είναι οι υπόλοιπες 3 πλατφόρμες που μιλάμε και τα λέμε όλα πάντα με ιδιαίτερη αγάπη και αδυναμία το Instagram. Από εμένα λοιπόν αυτά, το πούμε πάλι στο επόμενο μας Christmas episode για το Δεκέμβρη. Εύχομαι να σας αρέσουν οι σειρές που σας έχω ετοιμάσει. Είναι πραγματικά ό,τι καλύτερο μπορούσα να κάνω βάσει του χρόνου, του μηδαμινού, πραγματικά του μηδαμινού χρόνου που διαθέτω. Αυτά λοιπόν από εμένα. Έξω βρέχει πραγματικά καταρακτωδώς. Δεν ξέρω, θα κάνω λίγο ησυχία να δω αν ακούγεται. Δεν ξέρω αν περνάει στην κάμερα, πραγματικά έξω παιδιά ρίχνει καρέκλες. Αυτά λοιπόν από εμένα, ραντεβού την επόμενη Κυριακή στις 3 ώρες σταθερά και μέχρι τότε εγώ σας γλύκω φιλό. Μουα! Γεια σας!